Έτσι, άνοιξε, άνοιξε να πάρεις, άνοιξε. Ήρεμα. Έτσι, πάρε. Πάλι, πάλι. Έλα, φωτά, έλα. Πάμε τώρα. Έλα, Δημήτρη. Γιάστηνα. Έτσι, μπράβο. Ήρεμα, βγείτε. Βγείτε, Βασίλη. Ρώτη. Κάνε την Άγγελε. Άγγελε, μόνος σου πρέπει να την κρατήσεις. Έτσι, απλά. Εκεί πάλι, εκεί. Ναι. Πάσαρε, πάσαρε. Δεν πειράζει. Καλό. Πιο καλά. Κοίτα, Βασίλη, Διαμαντή. έχει παίκτες εδώ, δεν να παίξεις τώρα, δεν το βλέπεις. Μπροστά από το παίκτη, Στέφανε, εδώ, μπροστά του. Γρήγορα. Μία, πίσω. Πίεσε Μίτσο! Πάλι. Πάσα. Πιο κοντά Στέφανε, μακριά είσαι. Άμα πάτε την πάρει, να χάσει. Κλείσε μέσα, κλείσε. Πάσαρε. Μπράβο. Κλείσε, Δωμαίδης. Πλάτη σου. Μπράβο. Δεν πειράζει. Πάμε, έλα. Έλα. Πίσω! Τι, περπατάς. Παναγιώτη! Προς τα πίσω είπαμε! Πίσω! Μπορεί, αλλά κάνει κάθε φορά δεν μπαίνει γκολ. Δεν κάναμε γκολ. Λες και παίζουν πρώτη φορά. Έλα, πιο καλά. Αν έχεις ένα που είναι 2,5 μέτρα σαν το Κώστα, πρώτη! Έλα Κώστα! Και δεν περιμένουμε! Μη βάζεις τρίπλα. Βάλα βγες! Πάμε τώρα. Μία, Άγγελε. Πάμε να δω Χρήστο. Ένα. Πάει, θα περάσεις. Άγγελε! Εκεί πήγαινε. Εσύ, Βασίλη. Εκεί πας τρίπλα. Εσύ, Βασίλη. Πάτε πιο πίσω. Άστες έξω. Να, μαλλιά. Έτσι, γύρνα. Μαλιά! Πιο δυνατά, έλα. Έλα ρε, φεύγει η μπάλα! Έλα, πάμε, πες το Μάικ. Εκεί. Μπράβο, βρούμε. Πήγαινε τώρα, πήγαινε. Καλό! Μία, πήγαινε. Μπράβο, Κεμέν! Την πλάτη σου, Στέφανε. Έτσι, άντε. Αυτό, έλα, μην βάζεις τρίπλα όμως. Άντε ρε παιδί! Απλά, άμα είδες, σύντα. Έτσι, έλα στην μπάλα. Τίποτα! Χέρι κάνει! Φάουλ είναι. Πού είναι φάουλ? Δεν ήτανε! Την μπάλα πατά! Έλα, πίσω, Διαμαντή! Άνοιξε Χρήστο, άνοιξε. Έτοιμοι! Άγγελος. Πρώτη! Πάμε Άγγελε κοντά. Μπράβο! Εσύ. Έλα, πρώτο! Κοίτα, στο κέντρο, είμαι. Πίσω από το κέντρο. Πιο κοντά, άντε, εδώ την πλάτη. Πάμε τώρα Άγγελε. Πάμε, Αντώνη! Ναι, πήγε. Ο Μαΐδης γύρνα πίσω, γύρνα. Έτσι, γύρνα, καλή πάσα. Ναι, πάμε Άγγελε τώρα. Μπράβο, ωραίος! Μπράβο. Το πίσω, το κέντρο, το Μαΐδης γύρνα. Γύρνα πίσω. Έλα, Φώτη. Έλα, πιο καλά. Γύρνα το Μαΐδης να μαρκάρει. Πάσα, Αλέξ!
Πλάτη σου. Γυρίστε, Χρήστο, βοήθεια, Χρήστο. Χρήστο. Έτσι μπράβο. Άτζι, Άτζο. Μπράβο, Μάικ. Έτσι πάμε, έλα. Δεν έρχεται, Άγγελε, εσύ πρώτος να πηδήξεις. Δημήτρη, φύγε πιο μπροστά, Δημήτρη. Πρώτη. Μπράβο, Αντώνη. Μία. Άλλη, δίνε. Έτσι, μπράβο. Πάμε τώρα, Χρήστο. Βάλε. Πάμε, έλα, Κωνσταντίνε. Μπράβο, Διαμαντή. Το πού να φέρει τηλέφωνο, δηλαδή οι κοπέλες τι θα είναι. Τι θα είναι. Θα πάμε. Δεν μπορεί κανένα. Γιώργο, εκεί. Μένεις, Βασίλη. Πού πας. Δεν θα προλάβεις. Δεν θα προλάβεις τώρα πίσω να πας. Γύρνα. Βλέπουμε τον αγώνα τώρα, σε καμιά 20 λεπτά τελειώνει και ερχόμαστε. Μπράβο, Διαμαντή. Εντάξει. Γυρίστε, γυρίστε. Άντε ρε Βασίλη. Κώστη, γυρίστε να βοηθήσετε. Για να δω σε παίκτες, να μαρκάρετε. Κοντά σε παίκτες. Βασίλη. Ρε Βασίλη, κοντά σε παίκτες. Πού πας εκεί. Γύρνα πίσω. Το Μαρίδης τρες. Κοντά σε παίκτες, Άγγελε. Πάμε τώρα. Πήγαινε, Δημήτρη. Γύρεμα, μην πέφτεις. Πλάτησα. Έτσι μπράβο. Το κύριο, κύριο, κύριο. Βάλ' το πόδι σου, βρε, μην φοβάσαι. Τι που βλέπει. Γύρω μέσα, το μαγείο, γρήγορα, γρήγορα. Άνοιξε, άνοιξε. Πήγαινε Δημήτρη, πήγαινε. Μία ώρα πας Δημήτρη, πρέπει να σε πω εγώ. Την πρώτη, το Μαΐλιο, την πρώτη. Έλα. Γκράτσι φίλου, Βασίλη. Μπράβο Άτσας. Έτσι, γύρνα, απλά. Του έπαθα τον Κιμπρίλε. Άντε ρε. Αργείται πολύ. Γύρνα, Χρήστο, γύρνα, Χρήστο. Πάλι με Χρήστο. Έτσι, Χρήστο, κοντά, μία. Έτσι, μέρα, Άγγελε. Κοντά του ένα. Ναι, Κώστα, κεφαλιά πάμε. πάμε, Βραχομίου. Ωραίο. Μπράβο, Άγγελε. Μπράβο, Νίκο, έτσι, γύρνα. Πήγαινε, Χριστό. Χριστό. Βάζος ένας, Βασίλη, μίλα. Το κεφάλι σου βάλε. Μία, Άντζας, για να δω. Μπράβο. Δεν μπορεί, άντε. Μπράβο, απλά. Μπράβο, Αντώνη. Πάστε.
Κάντο! Πάρτε ρε! Ξανά! Εσύ, Άντζα. Ωραία, Αντώνη! Να, πάσα, ρε. Ήρεμα, Παντούλη, ήρεμα. Έλα έξω! Μα είδες, το είδες πάλι, θα φάμε γκολ. Γιατί θα φάμε γκολ. Πάνε Άγγελος, θα παίξεις Άγγελο. Γρήγορα, φύγε στην πλάτη του, Χρήστο. Φύγε στην πλάτη του. Μπράβο! Στην μπάλα πάνε. Κράτα και γύρω! Μέσα, Μπράβο! μέσα, Φώτη. Ήρθε! Πάσα, Άλεξ! Ήρεμα, μη σπηλέσαι. Παίξε. Έλα στην μπαλά! Μπράβο ρε Άντζας. Γυρίστε. Μία, να ο Βαλέα. Πάμε Βαλέα. Φύγει η μπάλα, Αντώνη! Πάμε Άγγελε, πέστε. Γύρνα. Άφησε όμως από τον Αντώνη εδώ. Γύρνα μέσα, Στέφανε. Γυρίστε, περπατάτε. Βαλέας. Μία, έλα, Στέφ. Μπράβο, Ράτσα. Αντώνη, έρχεται! Εσύ, Ωραίο! Τίποτα! Χρήστο, πήγαινε 10, πήγαινε δεξιά. Δημήτρη, πήγαινε δεκάρι. Άγγελε φόρ. Κοίτα, βγάλτε μας στη γραμμή μες στην αιστεία θα πει. Κώστα! Εδώ! Άγγελε, έλα πρώτος να πει. Αυτό τελείωσε. Βασίλη. Weiter spielen doch schnell! Spielt's hier, wo können! Πιο πίσω, γυρίστε. Τρία άτομα, έπαιξε! Παίξτε. Παίξτε ρε! Ναι. Πήγαινε Προκόπιο, πήγαινε. Wenn er schnell spielt, muss zum Abschluss kommen! Πάμε Άγγελε. Ναι, πάμε Δημήτρη, πήγαινε. Θωμαίδη στη θέση σου, μην πας μπροστά. Στο κέντρο. Χριστά, γύρνα πίσω Στέφανε. Μία Βασίλη. Έλα, την μπάλα. Ωραία, έλα εδώ τώρα. Έλα. Έρχεται Κώστα, έρχεται! Πάλι. Μπράβο Κώστα! Δεν πειράζει! Γίνα! Κώστα γύρνα! Γραμμή, Άγγελο, γραμμή. Έτσι, ποιος το βοηθάει. Πάμε Άγγελ, πάμε! Άντζο, αυτά τα στηρίζουμε! Δεν έχει πλεονέκτημα, είπαμε με τέτοια! Μπράβο ρε μάλε! Ναι. Προκοπίου, δεν βοηθάει! Ναι, έλα Βαλέα, πιο καλά. Εσύ, πιες Άντζας. Γέλη! Πιο πίσω, γυρίστε. Μέσα. 4 άτομα, 4! Γρήγορα, να κάνετε άλλο. Τείχος, Χρήστο, τείχος να κάνετε. Μαΐδης, Μαλέος, Προκοπίου, Κουνανίδης, Νίκος! Άντζα, δεν είσαι Νίκος! Κοιτάξτε με! Η γυναίκα μου μέσα. Ξέρεις τι θα πει. Όταν τελειώσετε, όταν θα σχολάστε. Έτσι, μπράβο. Συγγιάσε, Νίκο, περιμένουν να βγουνε. Γιατί το είδες. Μόνο σου είσαι με τα χέρια είναι, βάλω στα χέρια σου. Δεν μπορεί να κάνεις λάθος. Πάμε πάλι Φώτη. Τι να πεις στην πλάτη του Δωμανίδη. Μέσα Δημήτρη, μέσα.
Δεν δίνει πάση. Πιο πίσω Βασίλη. Μπράβο ρε Πιλή. Πάμε τώρα. Έλα τώρα. Πήγαινε Άγγελ. Εκεί, εκεί, Μαλέας. Πιο πίσω Βασίλη, πιο πίσω Βασίλη εσύ. Ωραία. Έλα ρε Βασίλη, μη σε περνάει. Μπράβο! Αλλαγή! Άντζο! Σωματοφύλα καλά του. Πάμε Δημήτρη, δεν πειράζει. Αλλαγή λίγο, αλλαγή. Ό,τι πήγαινε με την κοχά. Ναι, αλλαγή. Περίμενε λίγο πολύ. Πάμε εκεί στο κέντρο. Πάμε. Έλα δυνατά, συνεχίζουμε. Γιατί μοιάζει. Δεν πάει στην κάνα. Πιο μπροστά είναι. Φώτη, άνοιξε και πάρτε. Κοίτα πόσο. Παίξε Φώτης. Δώσ' το Γιάκο. Παίρνα γραμμή. Παίρνα γραμμή και παίρνα πάνω. Μπράβο. Ναι. Μπράβο, πάμε ρε. Μπράβο Κωστή. Πόσο είναι. Παναγιώτη. Μπροστά. Παναγιώτη, μπράβο. Εκεί. Γιώργο εκεί. Από εδώ, Προκοπίου. Από εδώ. Φίλοι γρήγορα. Γίνε Βασίλη. Να κερδίσεις κάτι. Μπράβο. Κώστα, άσε όποιος να είναι. Ποιος? Τον είπες να πάει στο Φούλα? Πού τον είπα να πάει στο Φούλα? Πιο πίσω Βασίλη. Γιατί δεν βλέπεις άλλε. Το κεφάλι βρε. Γιώργο, δεν είσαι μόνος. Τώρα δεν κάθεσαι. Άλλαξε μεριά. Πήγε, πήγε. Πάμε από εκεί τα πάγια, φύγουμε. Άντε ρε Χρήστο, άστα τα πινάκια. Ό,τι βρούμε θα φάμε. Ό,τι βρούμε θα φάμε. Μπράβο, άρχισε, πιο γρήγορα. Πάμε να, μπράβο. Γιώργο, κοιτάμε, δεν είσαι μόνος. Το δικό σου πάει τώρα. Μία, μία. Α, λουλού είναι. Το είχαμε δεμένο. Έλα, έλα. Έλα, έλα. Πάνω σύντια. Άλλη φώτη. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Έξε. Γραμμή, γραμμή. Φύγε Δημήτρη, φύγε. Κακό. Μπράβο, Αντώνη. Για μας. Ναι είμαι. Για μας είμαι. Κώστα, ποιος παίρνει. Τέλος, δεν μιλάς. Αλλαγή, αλλαγή. Έλα, στενικό. Έλα, Στέφανε. Μάνιε.
Μπράβο, Ράγγελε, μπράβο! Κάτω! Βασίλη, με το κεφάλι είναι αλλιώς, Βασίλη. Γυρίστε. Ναι, ήτανε για τους άλλους, μπράβο. Πάλι μανέα. Γιάννη, Δημήτρη. Πάμε τώρα, Κωνσταντίνη. Ανέβα, Άγγελε. Μάικελ, Άλεξ, όχι έτσι. Δείτε πότε φύγουν, πες γιατί είναι μάτς, πες το. Εδώ. Λύσε. Γιάννη, Δημήτρη. Καλό. Αντώνη, γύρνα, έτοιμο, πιο πίσω. Κοίτα, Βασίλη. Μπράβο, ρε Βασίλη. Μπράβο, Σάβα. Γίνα, Δημήτρη. Δεν πειράζει. Έλα Γιώργο. Σε βοηθάει. Μία. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα κοντά του. Άγγελε, στήριγμα. Όπα. Κάτω τα χέρια, Διαμαντή. Πάμε, φίλε. Πάνε μπροστά. Νίκο! Το χώρο! Καλό είναι! Άτζο! Δεν θα ξαναπάει στο τέρμα. Γίνα! Νίκο, γίνα! Δεν περνάει, Βασίλη! Γίνα, Βασίλη! Ήρεμα, Δημήτρη, την πλάτη, πάμε κάτω, Δημήτρη! Κάτω! Το κεφάλι κάτω! Άλεξ! Αλλαγή! Κάτω εκεί κάτω! Πάνε την αρχή έξω να πάρεις καλά φόρα, γιατί τι πας έξω? Άνοιξε, έλα να σβήσω! Ό,τι! Γιώργο, πάμε. Ωραία! Μία! Πιο καλό! Μία, μανιάς! Μπράβο, Χριστό! Δώσε! Πολύ ωραία! Το μήνας! Έλα στην μπάλα! Μπράβο, Νίκο! Μπράβο, Παύλο! Μία! Πάμε, Παύλο! Ήρθε, Αντώνη! Έτοιμος Βασίλη! Δίκαι έτσι τον Αντώνη! Αντώνη, πάνε! Είσαι περάσει! Γύρνα, Φώτη, γύρνα! Παύλο, και εσύ, πώς σου πάει? Μπράβο, Κωνσταντίνε! Ωραία, κοίτα έξω, κοίτα! Έλα, μόνος σου, δεν πειράζει. Έλα, Παύλο, μάνα δες. Άγγελε, βοήθα. Ποιος το βοηθάει? Μπράβο, Άγγελε! Πάει φάουλ! Όπα! Ωραία μπάλα, μπράβο! Έλα, Παύλο! Πήγαινε, Παύλο, πήγαινε! Εσύ, Φώτη, ήρθε, Φώτη! Ναι, Φώτη! Κάτω! Πιο πίσω! Έτσι! Εσύ, Βασίλη, τώρα! Ωραία! Έλα, γυρνάμε! Μπράβο, Μάικ!
θέση μου σιγά σιγά. Ο Γιώργος αριστερά, ο Γιώργος είναι πώς το λένε τον άλλο. Κοιτάξτε πως είστε, γυρίστε στη θέση σας, Φώτη. Μαλέας, κάλυψε το Φώτη μία, έλα. Ναι. Πάμε τώρα, φύγε, Προκοπίου. Παύλο, μέσα, μέσα. Πες! Πάμε, Άγγελε. Αποφύγετε, μην μιλάτε. Κανείς. Πιο πίσω, πιο πίσω. Έτσι πήμε. Μία. Μπράβο, Κωνσταντίνε. Έλεω. Για να το κόλλει, έλα Κωνσταντίνε. Καντιετάνη πέμπτη. Μπράβο, Άγγελε. Έγινε φίλε, θα σου πάω τηλέφωνο μόνο. Έγινε, άντε, ευχαριστώ, γεια. Στο πληγό, χτύπησε, χτύπησε. Άγγελε, εντάξει. Γύρνα, Παύλο. Μπράβο, Μαλέα, έτσι. Ναι, ναι, Φωτή. Αυτό είναι, μόνος σου. Παίξε ρε, Κωνσταντίνε, μην μιλάς. Γίνα. Άγγελο, Άγγελο. Ναι, Άγγελε. Μέσα, πάμε μέσα. Μπράβο Κώστα. Αντώνη, δεν πάμε μπροστά τώρα. Σάβα. Όχι, δεν θα πέσει, δεν θα πέσει τώρα. Δεν θα πέσει, κι άλλο πίσω. Βασίλη, κι άλλο πίσω. Τώρα, πες, τώρα Βασίλη. Ναι, Άντζας. Μπράβο! Γιωργάκη! Ωραίος, Μάικελ, πολύ καλά, έτσι είναι. Μπράβο Γιώργο, μπράβο Μάικελ, μπράβο, έτσι. Όλοι μπράβο. Άντζο, πόσο. Εκεί λίγο, τι θα κάνεις τον Παύλο. Εκεί θα κάνεις τον Άγγελο. Θα κάνουμε κόντα. Μπροστά βάζεις. Έχω έναν φίλο Κώστα και θα του βάλω κάτι κάπου. Πάμε Άγγελε, πολύ ωραία. Άγγελε! Μπράβο! Κάντε Σωτηριάδη! Δεν συζητάμε. Είπαμε την άλλη. Σηκώστε μην περάσει, δεξί! Το δεξί κλείστου! Μία, Βασίλη. Μία, Βασίλη, μία. Έτσι, μπράβο. Εσύ, Βασίλη, πάνε με τον παίκτη. Καλή πάσα. Έλα Σάβα. Κάτω. Μέσα, μέσα, μέσα. Όχι τέτοια. Πιο πίσω. Ατζο. Τάτα, Άγγελε. Μπράβο Μάικ. Μπράβο Μάικ. Πιο πίσω, Νίκο, εσύ. Πάρ' τώρα τώρα, μην κάθεσαι, πάρ' τώρα! Πιο πίσω, Νίκο, εσύ. Δώσ' την μπάλα.
Έλα Νίκο, έλα, τίποτα. Από πίσω είναι. Ναι, εντάξει όμως. Δεν έχει τέτοια. Στοπ. Το ίδιο όμως είναι. Ρεφερή. Εγώ αυτό που Ρε Άτζο. ήταν εκεί σου δίνω Είναι το δίκιο. ίδιο όμως. Και πριν τράβησε. Τελείωσε, φεύγουμε. Τελείωσε. Βγείτε έξω. Πάτε, Βασίλη. Έξω, πάτε. Βασίλη, άστονα. Μέσα. 3. Μπράβο, Άλεξ. Βάλε κίτρινη, 10 λεπτά έξω. Αυτό εδώ τι είναι.